Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Θα μιλήσουμε για κάποιους ήρωες, σημαντικούς ήρωες που δεν κράτησαν ποτέ όπλο, ωστόσο έπεσαν σε πεδία μαχών επί της ουσίας. Είναι ένα θέμα το οποίο είχαμε υποσχεθεί ότι θα ανοίξουμε, κάνοντας μια συνέντευξη με τον κύριο Δημήτρη Κούβελα, ο οποίος είναι και πάλι στο στούντιο του Military Channel. Αυτή τη φορά, κύριε Κούβελα, κυρίως με την ιδιότητα του γιατρού. Γιατί θα μιλήσουμε για τους 1.500 γιατρούς που έχουν χαθεί σε περιοχές που φλέγονται από πολεμικές αναμετρήσεις, αλλά και που πλήττονται και από ασθένειες. 1.500 γιατροί, οι οποίοι χάθηκαν πηγαίνοντας να αντιμετωπίσουν τον έμπολα. Κύριε Καρβουνόπουλε, σας ευχαριστώ άλλη μια φορά. Αυτό έτυχε να το αναφέρω σε κάποια εκπομπή. Προφανώς δεν θυμάμαι ακριβώς τα νούμερα κτλ. Δηλαδή, μπορεί οποιοδήποτε να μας πει ήταν 1.500, ήταν 1.340, ας πούμε, αλλά αυτό δεν έχει ιδιαίτερη σημασία, όπως καταλαβαίνετε. Εκατοντάδες, εν πάση περιπτώσει. Όχι, δεν έχει αυτό σημασία. Οι τάξεις μεγέθους έχουν σημασία. Και το δεύτερο και πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι πραγματικά ήθελα να μιλήσω, παρόλο που, όπως έχετε καταλάβει, αυτή τη στιγμή δεν μας απειλεί και ίσως ποτέ δεν μας απειλούσε ένα πρόβλημα υγείας. Πάντα μας απειλεί μια πολιτική κατάσταση και έχει να κάνει με την προκατάληψη, έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Η προκατάληψη, κύριε Καρβουνόπουλε, είναι μια εικόνα που έχουμε για την αλήθεια στο μυαλό μας και τη θεωρούμε μπετό, είναι αυτή. Ναι. Αν λοιπόν δεν υπάρχει ένας διάλογος και να ακούσουμε τις αλήθειες για να αρχίσουμε ίσως να μειώνουμε αυτόν τον φανατισμό που διέπει την προσωπική μας άποψη, έχει τεράστια σημασία. Πριν από πάρα πολλά χρόνια έτυχε να είμαι με έναν έτσι ιερωμένο, έναν καλόγερο στο Άγιο Όρος. Τότε, δεν είναι πολλά χρόνια, πολλά χρόνια, μιλάμε πριν από 40 χρόνια. Και έτυχα σε μια συζήτηση για την Ένωση των Εκκλησιών κτλ. Και μου είχε κάνει εντύπωση, εγώ δεν είχα άποψη σχηματισμένη, μια ιδέα που είχα και εγώ, τρεχαγύρευε, αλλά ακόμα και αυτή η ήπια ιδέα ήταν για μένα προκατάληψη, που σημαίνει ότι σε κάποια χρονική στιγμή, εκνευρισμένος και τώρα είμαι λίγο έτσι, φουντώνω, αλλά τότε φανταστείτε που είναι 20 χρόνων. Ποιος είδε το Θεό και δεν φοβήθηκε, μάλλον, όπως εγώ βλέπω τα πράγματα πλέον, σηκώ και του καλά, είστε φανατικοί. Τι σας πειράζει, χριστιανοί είναι, Άγια Τριάδα έχουν και αυτοί. Με κοιτάζει λοιπόν ο ιερωμένος και μου λέει, θα συζητούσες ποτέ για την σεξουαλική σου ταυτότητα? Λέω, όχι. Γιατί φανατικός είσαι? Και συνειδητοποιώ ότι ναι, είμαι φανατικός. Το να είσαι, μου λέει, παιδί μου, φανατικός δεν είναι κακό πράγμα. Το να είσαι χοντροκέφαλος είναι κακό πράγμα. Και τότε συνειδητοποίησα τι σημαίνει εμένω σε κάποια αξία μου από το έχω μία πραγματικότητα η οποία μπορεί και να μην είναι αληθής. Στην προκειμένη λοιπόν περίπτωση μας δίνεται συνέχεια στην καθημερινότητα ένα κακό παράδειγμα. Και αυτό το κακό παράδειγμα μας το παρουσιάζουν ως γενικότητα. Δεν γίνεται τίποτα. Όλοι είναι διεφθαρμένοι, όλοι είναι κακοί. Γιατρός ίσον φακελάκι, ο στρατιωτικός είναι φασίστας, Δηλαδή υπάρχουν τόσες προκαταλήψεις που διέπουν τη ζωή μας, που ανάλογα την ιδεολογική ταυτότητα που καθένας υιοθετεί, στην ουσία τις δίνει ιδιότητες που δεν τις έχει. Έτσι λοιπόν μιλάω με έναν αριστερό εγώ φίλο, κοινό μας φίλο, και όταν του εξηγώ το αξιακό μου σύστημα μου λέει, μα εσύ είσαι μαρξιστής. Του λέω, όχι, εσύ δεν είσαι μαρξιστής. Μιλάω με έναν άλλον ο οποίος είναι πατριώτης, μα μου λέει, εσύ είσαι τελείως πατριώτης. Που σημαίνει στο μυαλό του δεν είμαι καθόλου αριστερός. Και αυτός κάνει λάθος. Εάν λοιπόν ο καθένας από αυτούς τους ανθρώπους βγάλει την ταμπέλα που έχει υιοθετήσει και ξαναπροσδιορίσει μια ιεραρχία, μια πυραμίδα αξιών, είναι εξαιρετικά πιθανό οι πυραμίδες να είναι ίδιες. Και τότε θα καταλάβουν ότι αυτό που είχαν υιοθετήσει σαν ταυτότητα ήταν μια μπουρδολογία, δεν υπάρχει. Άρα λοιπόν έχει τεράστια σημασία στο μυαλό μου να αρχίσουμε να δείχνουμε στον κόσμο να καταλαβαίνει ότι δεν είναι όλα μαύρα. Ότι υπάρχουν γεγονότα, καταστάσεις και άνθρωποι που πραγματικά συμπεριφέρονται κόντρα σε οποιαδήποτε αντίληψη προσωπικού του συμφέροντος. Και μία από αυτές τις κατηγορίες είναι οι υγειονομικοί, οι οποίοι συμμετέχουν χωρίς κανένα απολύτως κέρδος σε διάφορες αποστολές υψηλού κινδύνου για να υπηρετήσουν την υγεία του πληθυσμού.
Αυτές οι αποστολές γίνονται είτε δομημένα, δηλαδή υπάρχουν κάποιες οργανώσεις όπως είναι οι Γιατροί Χωρίς Σύνορα, οι Γιατροί του Κόσμου κτλ., οι οποίοι θεωρητικώς τουλάχιστον ή στην πραγματικότητα έχουν από πίσω και ένα πολιτικό υπόβαθρο. Είναι γνωστό ότι οι Le Médecins Sans Frontières ήταν οι γιατροί αριστερών αντιλήψεων. Οι Médecins du Monde, οι γιατροί του κόσμου, ήταν γενικά δεξιών αντιλήψεων. Στην ουσία αυτοί οι δυο είναι στο ίδιο μέρος, κάνουν την ίδια δουλειά και αντιμετωπίζουν τους ίδιους κινδύνους. Ναι. Τώρα άμα σώζουν και από κανένα είναι άλλον Παπαευαγγέλιο. Εδώ λοιπόν ξεκινάμε με μια συγκλονιστική αντίδραση του κόσμου στο γιατί πάτε να κάνετε αυτές τις βλακίες. Αυτό είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Έχει το ότι αυτά είναι βλακίες και στην ερώτηση γιατί θεωρείς βλακίες το να συμμετέχει ένας νέος άνθρωπος σε μια τέτοια αποστολή είναι βλακία, γιατί δεν κερδίζεις τίποτα, σε πληρώνουν. Αν πεις όχι δεν με πληρώνουν, είσαι εξορισμού βλάξ. Λες και ό,τι κάνουμε σε αυτόν τον κόσμο πληρωνόμαστε ή ό,τι δεν πληρωνόμαστε δεν πρέπει να το κάνουμε. Το δεύτερο είναι και τι θα κάνεις εκεί. Δηλαδή έχει μια πανδημία, όλοι θα πεθάνουν, όλοι θα κάνουν. Πρώτον, δεν πεθαίνουν όλοι και δεύτερον δεν κολλάνε όλοι. Αν λοιπόν υπάρχει ένα δίκτυο ανθρώπων που ξέρουν τι να κάνουν, να προσφέρουν τις γνώσεις τους, τότε δεν θα πεθάνουν όλοι. Αν λοιπόν δεν συμμετείχαν οι επιστήμονες σε αυτές τις διαδικασίες, θα πεθαίναν όλοι. Δεν θα είχε 50% θνητότητα ο έμπολα, δεν είναι μόνο έμπολα, έτσι είναι πολλές αρρώστιες, αλλά 100%. Άρα λοιπόν κάτι κάνουν αυτοί. Έναν λοιπόν να σώσει όλη του ζωή, κύριε Καρβουνόπουλε, είναι μικρό πράγμα. Καθώς. Έχει σώσει ο καθένας μας έναν άνθρωπο από σίγουρο θάνατο. Εάν το έχει κάνει, είναι ήρωας. Εδώ βλέπετε, ένας έπεσε στη θάλασσα, έβγαλε ένα παιδάκι, ήρωας. Είναι ήρωας. Μπήκε με κίνδυνο στη θάλασσα για να σώσει έναν άνθρωπο. Αυτός λοιπόν που το κάνει συστηματικά σε όλη τη ζωή, τι είναι? Βλάκας. Οκ, να το συζητήσουμε. Το δεύτερο πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι πηγαίνουν σε περιοχές επικίνδυνες. Αν είναι ο έμπολα, είπαμε, έχει πολύ μεγάλη θνητότητα. Αυτή τη στιγμή, κύριε Καρβουνόπουλε, που μιλάμε, υπάρχουν άνθρωποι σαν και εμάς, οι οποίοι τυχαίνει να είναι γιατροί, νοσηλευτές, κάποιοι λιγότεροι φαρμακοποιοί κτλ. Υγειονομικοί, όπως λέμε ευρύτερα, οι οποίοι έχουν πάει στη Γάζα. Μεγάλη βλακεία. Κύριε Καρβουνόπουλε, πολύ μεγάλη βλακεία. Δηλαδή πρέπει να είσαι ηλίθιος για να το κάνεις. Γιατί αντιμετωπίζεις το λοιμό, είναι φτώχεια, το νερό δεν είναι καθαρό προφανώς, δεν έχει ρεύμα, δεν έχει έτσι, δεν έχει UV, δεν έχει air condition, δεν έχει θέρμανση, τίποτα από αυτά δεν έχει, τα οποία εγώ τα έχω είτε στο ιατρείο μου, είτε στο νοσοκομείο, είτε στο σπίτι μου. Και πάω εκεί που δεν τα έχουν και εκτός από όλα τα άλλα, υπάρχει ανά δευτερόλεπτο κίνδυνος να σου πέσει μια οβίδα στο κεφάλι. Γιατί να το κάνεις αυτό, χαζός είσαι? Αυτοκτονικός ιδεασμός είναι? Όχι, κύριε Καρβουνόπουλε. Δεχόμαστε έναν επαγγελματικό κίνδυνο προκειμένου να κάνουμε τη δουλειά μας. Ο γιατρός έχει ο άλλος λίμωξο στο ανώτερο αναπνευστικού. Ένα πράγμα που μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση κατά τη διάρκεια του COVID είναι ότι προσπάθησαν να ανατρέψουν βασικές μου αξίες. Δηλαδή δεν καταλάβαινα, μου ερχόταν να τους δέρνω ειλικρινά. Όταν πονάει ο λαιμός σου και έρθει σε μένα για να σε δω. Τι κάνω, κύριε Καρβουνόπουλε? Σου λέω άνοιξε το στόμα, βγάλε τη γλώσσα, κάνε α και βάζω ένα γλωσσοπίεστρο και ένα λαμπάκι να δω τι γίνεται στις αμυγδαλές σου. Κάνοντας α, αν έχεις έναν ιό, ένα μικρόβιο του ανώτερου αναπνευστικού, είναι βέβαιο θα τον κολλήσω. Όταν πηγαίνατε σε γιατρό, από παιδάκι, φορούσε ποτέ μάσκα? Ποτέ όχι. Ποτέ δεν φορούσε μάσκα. Ξαφνικά έγινε εχθρός μας ο ασθενής. Και όχι μόνο δεν έκανε α, όχι μόνο δεν βάζαμε το γλωσσοπίεστρο, όχι μόνο δεν κοιτούσαμε προσεκτικά μέσα να δούμε αν έχει τα βίσματα, τις αμυγδαλές ή οτιδήποτε, αλλά του λέγαμε πάνε στο φαρμακείο να κάνεις ένα τεστ και πάρε με τηλέφωνο να σου πω οδηγίες από το τηλέφωνο. Εάν ανοίξετε οποιοδήποτε βιβλίο ιατρικής, σας λέει ότι διάγνωση από το τηλέφωνο δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Πρέπει να δεις τον ασθενή. Πρέπει να βάλεις και συστοσκόπιο, να ακούσεις τα πνευμόνια. Μπορεί να έχει πνευμονία, πρέπει να ακούσεις την καρδιά του, μπορεί να έχει περικαρδίτιδα. Αν δεν τα κάνεις αυτά, δεν είσαι γιατρός. Όχι, δεν είσαι καλός γιατρός. Δεν είσαι γιατρός, κύριε Καρβουνόπουλε. Ξαφνικά λοιπόν έρχεται μια λιμοξούλα και ξαφνικά οι γιατροί δεν κάνουν τους γιατρούς, κάνουν τις τηλεφωνήτριες. Το ίδιο πράγμα θα μπορούσε να κάνει μια τηλεφωνήτρια στον ΟΤΕ. Είναι θετικό το COVID. Θα πάρεις 1, 2, 3 και άντε γεια. Και αν βαρύνεις θα πας στο νοσοκομείο. Εάν βαρύνεις με μία λίμωξη, δεν το στέλνεις τον ασθενή στο νοσοκομείο, κύριε Καρβουνόπουλε, γιατί θα πεθάνει όλο το νοσοκομείο. Μέσα στο νοσοκομείο έχει παππούδες με εμφράγματα, πνευμονικά ειδήματα, καρκίνους, νεφρικές ανεπάρκειες. Αν εγώ στείλω μολυσμένα περιστατικά στο νοσοκομείο, θα τους πεθάνω όλους. Αυτό λοιπόν καταλαβαίνω ήταν μια ανατροπή του αξιακού μου συστήματος. Και όχι μόνο του γνωσιακού, του αξιακού.
Δεν το κάνουμε έτσι. Το κάνουμε με έναν άλλο τρόπο. Άρα λοιπόν θα πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι πέρα από τους γιατρούς παύλα τηλεφωνήτριες και η αμοιβή με εφαρμογή. Ναι, από το τηλέφωνο δεν σε βλέπω, αλλά θα στείλεις και ένα 50 στο Stripe. Ναι. Γιατί πώς θα ζήσουμε κι εμείς. Εκεί λοιπόν δεν έχει αμοιβή από το Stripe, μάλλον οι μαύροι στην Αφρική δεν ξέρουν τι είναι το Stripe. Έχουν πάει άνθρωποι οι οποίοι προσφέρουν την υπηρεσία τους. Εάν κολλήσει ο γιατρός, δεν είναι εύκολο να βρεθεί δεύτερος γιατρός για περιοχή, άρα η πιθανότητα να καταλήξει είναι πολύ μεγαλύτερη από το μέσο πολίτη. Και δεύτερον, υπήρχε και κίνδυνος, γιατί υπήρχαν κάτι αντάρτες, οι οποίοι πυροβολούσαν τις άσπρους ποδιές, ότι βλέπαν άσπρο, γιατί το άσπρο ήταν κακό. Άρα λοιπόν ο ταλέπορος, ο οποίος άφηνε το σπιτάκι του στη Γερμανία, στην Ελβετία, στη Γαλλία, στην Ιταλία, δεν λέω την Ελλάδα, που τους άλλους πάνε μετανάστες, αλλά δεν πάνε στην Αφρική, πάνε στη Γερμανία, έτσι. Αυτά λοιπόν όλα που ήταν νέα συνήθως παιδιά, άνθρωποι της ηλικίας μου ήταν πολύ πολύ σπάνιοι, γιατί δεν έχουν και τις δυνάμεις να προσφέρουν. Υπήρχαν και τέτοιοι, αλλά πολύ πολύ λιγότεροι. Έβλεπες λοιπόν άτομα που είχαν όλο το μέλλον μπροστά τους να πάνε θυσιαστικά, και αυτό είναι το χαρακτηριστικό της μεγάλης αγάπης, θυσιαστικά για να βοηθήσουν τους ανθρώπους. Σε κάποια φάση που μου ετέθη η ερώτηση, ωραία, και θα πας εκεί, θα γίνεται χαμός. Ποιον θα πιάσει πρώτο ο γιατρός? Όποιον βρίσκει. Όποιος βρεθεί μπροστά του προσπαθεί να τον βοηθήσει. Έτσι γίνεται η δουλειά. Έναν θα βοηθήσεις, 2 θα βοηθήσεις, 5 θα βοηθήσεις, 10 θα βοηθήσεις, 50, όσους μπορέσεις. Όσο πιο πολύ, τόσο πιο καλά. Το δεύτερο πολύ σημαντικό είναι, μου λένε όλοι, ναι, αλλά τώρα έχει εμβόλιο. Λάθος. Επειδή εγώ είμαι επαγγελματίας των φαρμάκων, δεν υπάρχει καλό εμβόλιο. Έχουν κάνει κάποιες προσπάθειες, είναι της πλάκας, ουσιαστικά τα στέλναν στην Αφρική χωρίς καμία προδιαγραφή σοβαρή, χειρότερα από ό,τι έχει γίνει με τον COVID. Δεν πληρούσαν προδιαγραφές τα εμβόλια και θα συνεχίσω να το λέω συνέχεια γιατί είναι αλήθεια, και αποτέλεσμα να κάνουν τον κόσμο ψιλοπείραμα. Άρα λοιπόν δεν κάνουμε ουσιαστική βοήθεια, δεν θέλουμε να κάνουμε ουσιαστική βοήθεια, και η βοήθεια είναι σε κάποιους περίεργους που πάνε αυτοθυσιαστικά. Θα μου πει κανείς, μα είναι δυνατόν η βιομηχανία, τα δυτικά κράτη δεν θέλουν να βοηθήσουν? Είμαι βέβαιος ότι θέλουν να βοηθήσουν. Ο έμπολα που βλέπετε εδώ, ένα παιδάκι ας πούμε από την Αφρική, λέγεται αιμορραγικός πυρετός. Ο αιμορραγικός πυρετός κολλάει και με το σπέρμα, και μάλιστα άντρας ο οποίος έχει νοσήσει και έχει γίνει καλά μπορεί ακόμα να μεταδίδει. Κολλάει με τα βιολογικά υγρά, κολλάει με πάρα πολλά πράγματα και κολλάει σχετικά εύκολα. Εμφανίζει μια κατάσταση όπως και η χολέρα, μπορεί να έχει διάρρηση και έχουν πρόβλημα με το νερό. Και δεν μπορείς να κάνεις εύκολα διαγνώσεις. Εδώ βλέπουμε τον ιό στο ηλεκτρονικό μικροσκόπιο. Ναι. Αλλά και κάνει και αιμόλυση. Ξαφνικά ο ασθενής μπορεί να πεθάνει γιατί δεν έχει αρκετό αίμα. Πού να κάνω μετάγγιση? Πού να τα βρω τα αίματα? Να βρω παράγοντες αίματος? Πού να τα βρω τους παράγοντες αίματος? Σε τι ψυγεία να τα διατηρήσω? Είναι πάρα πολύ δύσκολα όλα. Και δεν είναι μόνο έμπολα. Αφήστε λοιπόν τον έμπολα που είναι και δύσκολος και εντάξει δεν απειλεί και όλο τον κόσμο. Υπάρχουν άλλες επιδημίες που είναι πραγματικά απειλητικές. Ο κόσμος τα έχει ξεχάσει μάλλον, αλλά αυτά δεν ξεχάσαν τον κόσμο. Υπάρχει ένα τόξο, κύριε Καρβουνόπουλε, το οποίο ξεκινάει από την Νοτιοανατολική Ασία. Και αν έχουμε στο μυαλό μας το χάρτη, δεν σκέφτηκα να κάνω χάρτη σαν το φίλο μου τον Γιώργο τον Ρωμανό, δεν είμαι και τόσο καλός στη ζωγραφική. Ναι. Αν φανταστούμε λοιπόν από το νότιο κομμάτι της Κίνας, εκεί που είναι όλα αυτά, Φιλιππίνες, Βιετνάμ, Λάος, Καμπότζη, μετά αυτό το τόξο, μια ζώνη φανταστείτε στο χάρτη, συνεχίζει, πιάνει τη Μέση Ινδία, μπαίνει δηλαδή από την Ανατολική Ινδία και βγαίνει στη Δυτική, εκεί που είναι η Γκόα ας πούμε, συνεχίζει στην Αφρικανική Ήπειρο, επειδή είναι έρημη, δεν έχει πολλά εκεί στην Σαουδική Αραβία, μπαίνει στην Αφρική, πιάνει όλο το τόξο της υποσαχάριας Αφρικής και περνάει στο ανάλογο της Νότιας Αμερικής. Είναι μεγάλη έκταση αυτό, κύριε Καρβουνόπουλε. Είναι πολύ μεγάλη έκταση, είναι πολλές χώρες. Αυτό το λέμε το τόξο της ελονοσίας. Κάθε χρόνο από ελονοσία πεθαίνουν 250.000 άνθρωποι. Μάλιστα. Δεν έχουμε εμβόλιο, δεν έχουμε φάρμακα της προκοπής. Και όποιος το κολλήσει, τυραννιέται όλη του τη ζωή πολλές φορές. Ο πατέρας μου είχε κολλήσει ελονοσία παιδί και πολύ συχνά είχε πυρετικές κινήσεις λόγω της παρελθούσης ελονοσίας σε μεγάλη ηλικία. Και κάποια προβλήματα που είχε στην καρδιά του, πολλοί παλιοί γιατροί που το ξέραν το θέμα, το απέδαν και στο πλασμόδιο της ελονοσίας.
Υπήρχε λοιπόν. Δεν έγιναν καλά γιατί βγήκαν καινούρια φάρμακα, καταπληκτικά εμβόλια. Έφυγε η ελονοσία όταν καταπολεμήθηκε το κουνούπι. Και το κουνούπι δεν καταπολεμήθηκε με τα σούπερ εντομοκτώνα, γιατί αυτά είχαν και τεράστιες τοξικές επιδράσεις. Ναι. Ουσιαστικά το καταργήσαμε όταν αποξηράναμε τα έλλη. Κάτι που βέβαια φαίνεται αντιοικολογικό. Από εκεί πέρα όμως χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη κουβέντα για το τι ακριβώς είναι το οικολογικό κίνημα κτλ. Βλέπουμε λοιπόν σε όλα αυτά ότι ενώ φαίνονται προβλήματα πραγματικά υγείας, από πίσω κρύβονται κι άλλα που είναι σημαντικότερα. Γιατί δεν υπάρχει φάρμακο αφού πεθαίνουν 250.000 άνθρωποι το χρόνο? Γιατί για το AIDS πιεστήκαμε τόσο πολύ να βρούμε φάρμακα και θεραπείες? Γιατί αφορούσε εμάς. Ήτανε ο γείτονας. Εννοείται το δυτικό κόσμο. Όχι μόνο το δυτικό. Ανθρώπους που είχαν λεφτά και μπορούσαν να πληρώσουν φάρμακα, ήταν ασφαλισμένοι, υπήρχε ένα ανταποδοτικό τέλος της φαρμακοβιομηχανίας. Έτσι λοιπόν η έρευνα, που σημαίνει χρήματα, κατευθύνεται από αυτό που λέμε πολιτικές. Είναι πολιτικές. Τον δυτικό κόσμο δεν τον ενδιαφέρει καθόλου το ότι θα πεθάνουν 250.000 άνθρωποι στην Σιέρα Λεόνε, στην Μέση Ινδία. Εξάλλου είναι πολλοί αυτοί εκεί, είναι πολλοί. Και είναι και περίεργοι, δηλαδή αυτοί ας πούμε, ρε παιδί μου, να έχουν γελάδες και δεν τις τρώνε. Μιλάμε, είμαστε και ειρωνικοί. Ναι. Η δημοκρατία λοιπόν και αυτό που λέμε η συμπερίληψη δεν περιλαμβάνει αυτούς τους δευτεράτζες. Περιλαμβάνει μόνο αυτούς οι οποίοι έχουν δικαίωμα στην σεξουαλική τους ταυτότητα. Λέω, εγώ είμαι γάτα και το δηλώνω. Αυτό είναι δικαίωμά μου να το λέω. Δεν μπαίνω στους τρελούς, μπαίνω στους ιδιόρυθμους. Αλλά ειλικρινά δεν με απασχολεί τι γίνεται εκεί πέρα κάτω. Και αν όλοι αυτοί οι ιδεολόγοι πραγματικά εκόπτοντο, δεν θα έπρεπε να κάνουν και κάτι. Ας πάνε ένα ταξίδι, ρε παιδί μου, να κάνουν διακοπές εκεί, να ενισχύσουν τον τοπικό τουρισμό. Είναι λοιπόν πράγματα τα οποία οι άνθρωποι τα συζητάμε, αλλά δεν τα ξέρουμε. Αλλά παραμένει το βασικό. Τα παιδιά, τα νέα παιδιά, με όλο το μέλλον μπροστά τους, που πηγαίνουν είτε στις επιδημίες, είτε στα εμπόλεμα του οπουδήποτε, πραγματικά μόνο να χάσουν από τον εαυτό τους έχουν χρόνο, χρήμα και ίσως τη ζωή τους. Αλλά ένα καλό παράδειγμα. Δεν γίνεται να μην το λέμε. Κύριε Κουβέλα, κρατάω αυτό που είπατε, αυτό που λένε ότι όλοι οι ίδιοι είναι, δεν ισχύει και είναι μια μεγάλη μας παθογένεια η οποία έχει περάσει και στις πολιτικές μας επιλογές. Για να έρθουμε λίγο και στην ιδιότητά σας του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας. Το ακούς παντού γύρω σου ότι όλοι οι ίδιοι είναι. Και ενώ στην αρχή ακουγόταν έτσι γοητευτικό αυτή η κάθετη απόρριψη των πάντων, έχει αρχίσει νομίζω και γίνεται λίγο επικίνδυνο και θα πρέπει να βάλουμε όλοι μας, ο καθένας μόνος του, λίγο το μυαλουδάκι μας να σκεφτεί, να ταλαιπωρηθούμε λιγάκι και να ψάξουμε, να ακούσουμε, να κάνουμε επιλογές. Έχει περάσει ως ιδεολογία. Ως ιδεολογία, ναι. Θα σας πω ένα παράδειγμα, κάτι που μου φάνηκε πάρα πολύ αισχρό τις προάλλες. Άκουσα μία τοποθέτηση του Άδωνη Γεωργιάδη. Ποια από όλες? Η τοποθέτηση αυτή αφορούσε το κατά πόσον οι Ευρωπαίοι εισαγγελείς μπορούν να κάνουν κάτι στην ιστορία με τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Και ότι η Νέα Δημοκρατία τελικά αποφασίζει αν θα γίνει. Η Νέα Δημοκρατία αποφασίζει και κατέληξε την πρότασή του τελεία. Αυτό το τελεία μου κάτσε στο λαιμό, κύριε Καρδουνόπουλο. Εγώ τώρα θα με παρεξηγήσουν κάποιοι, αλλά επειδή με ξέρετε δεν μπορώ και την αδικία. Όταν άναβε τσιγάρο ο Παύλος Πολάκης, θυμάστε τι γινόταν? Ναι. Ήτανε 3 μέρες τουλάχιστον πρώτο θέμα. Αυτό που είπε ο κύριος Γεωργιάδης είναι το απαράδεκτο. Δεν αποτυπώνει τη σημασία αυτού που είπε. Και δεν έχει ανοίξει μύτη. Δεν έχει ανοίξει μύτη. Αντιθέτως βγαίνει μια κυρία, μια εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, τώρα πρόσφατη, κυρία Σδούκου νομίζω λέγεται, και ζητάει διάφορες διαγραφές επειδή ένας άλλος ευρωβουλευτής, ο Φαραντούρης, επικαλέστηκε αυτά που λέει η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, η οποία μιλάει για εγκληματική οργάνωση. Και ζητάει τη διαγραφή του Φαραντούρη. Δηλαδή είναι απίθανα αυτά που ζούμε. Είναι συκοφάντης ο Φαραντούρης. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Το μεγάλο πρόβλημα που έχουμε είναι ότι κάποιος, ονόματι Άδωνης Γεωργιάδης, εκπροσωπώντας σήμερα μια παράταξη, παλιότερα έχει εκπροσωπήσει άλλες, μεθαύριο άλλες, είναι από αυτούς που επικαλούνται το όλοι οι ίδιοι είμαστε. Όχι, δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Ναι, έχετε δίκιο. Αυτό είναι υβριστικό. Αυτό είναι για να τους κάνεις μήνυς για συκοφαντική δυσφήμιση.
κάποιοι από εμάς, και το έχετε παρατηρήσει ότι παραξηγέμαι όταν με λέτε πολιτικό, ο πολιτικός είναι ένας άνθρωπος που ζει από κάτι που είναι το καθήκον του. Πρέπει να ασκεί πολιτική για το καλό του. Άρα είναι δουλειά του πολίτη. Ο πολιτικός είναι κάποιος που έρχεται σε μένα και μου λέει: κοίτα, φιλαράκι, αφού είσαι κάνει στον γιατρό και ονομάσαι και σε μάγκας, άσε μένα τώρα να αποφασίσω για σένα. Όχι, αδερφέ, δεν σε αφήνω. Δεν σε αφήνω γιατί σε έχω πιάσει με τη γίδα στην πλάτη. Με κορόιδεψες. Με κορόιδεψες μια φορά με τους κορονοϊούς. Με κορόιδεψες δεύτερη φορά με τα ψευδή εμβόλια και δεν με άκουγες. Εγώ ήξερα. Αυτός δεν ήξερε. Δηλαδή, ποιος θα πρέπει να μιλήσει? Όχι. Αυτός που έχει πλειοψηφία. Τελεία. Με ξανακορόιδεψες όταν με έβαλες στα μνημόνια. Με ξανακορόιδεψες όταν έγινε η ιστορία με τη Μακεδονία. Όχι, και δεν συζητάω επί της ουσίας, ήταν καλό, ήταν κακό. Όχι. Ναι, καταλαβαίνω. Ποιο ήταν το αίσθημα του λαού? Βγήκαν ο κόσμος στο δρόμο. Αυτό δεν ήθελε. Αυτό δεν είναι δημοκρατία. Τελεία. Δεν έχεις δικαίωμα να το κάνεις. Πίστους αυτούς τους ανθρώπους. Δημοκρατικά. Άφησε να γίνουν οι κουβέντες που χρειάζεται. Πες τι κερδίσαμε. Γιατί αν δεν κερδίσαμε τίποτα, με κοροϊδεύετε πάλι στη μούρη. Άρα λοιπόν όλα αυτά που επικαλούνται είναι μπαρούφες. Είναι μπαρούφες. Γιατί έχουν ξεχάσει κάτι. Δημοψήφισμα, κύριε Καρβουνόπουλε. Τώρα, ως πολιτική πρόταση, επειδή συζητάω με διάφορους και λέει γιατί δεν εντάσσεστε, προσπαθώ να πάω με κάποιους άλλους μαζί. Ειλικρινά προσπαθώ. Και συζητάμε για το πολιτικό πρόταγμα. Και λέω: ανεξάρτητη δικαιοσύνη. Ναι, θα το μελετήσουμε. Όχι, δεν το μελετήσουμε. Θα το μελετήσουμε. Όχι, θα το μελετήσουμε. Το μελετάνε. Τόσα χρόνια. Όλο το μελετάνε. Ναι, λέει, δεν θα το διορίζει η κυβέρνηση. Πώς θα γίνεται? Να, λέει, θα το βρίσκουμε μεταξύ τους. Δεν θέλω. Αυτό το βρίσκουμε μεταξύ μας, το αυτοδίκητο, το κάνει και το πανεπιστήμιο. Και είναι η κορυφή του νεποτισμού. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν τα παιδιά όλων των καθηγητών να είναι brilliant. Δεν γίνεται. Κάπου, ας πούμε, δεν μπορεί. Άρα λοιπόν δεν δουλεύει αυτό το σύστημα και το ξέρω από μέσα, δηλαδή το υπογράφω. Και με ρωτάνε όλοι: μα και τι έχεις να προτείνεις? Να βάλουμε και τους δικηγορικούς συλλόγους. Εξαιρετική ιδέα. Δεν συνεργάζονται οι δικηγόροι με τους δικαστικές, άρα είναι αντικειμενική. Να βάλουμε και τους δικαστικούς επιμελητές. Να βάλουμε και τον Μπάμπη το Γρήγορο, το Σάκη το Φωνιά, το Λάκη τον Κατσαβίδη. Το Φραπέ. Πάλι μου το θυμήσατε. Πάλι με κάνετε καλύτερο χριστιανό. Κύριε Καρβουνόπουλε, οι αρχαίοι Έλληνες στη δημοκρατία πώς διαλέγανε άρχοντες? Με κλήρο. Με κλήρο. Ποιους έχω? Έχω 500 δικαστικούς οι οποίοι έχουν τα προσόντα. Κλήρωση για ένα χρόνο. Τον άλλο χρόνο άλλοι. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Οι μη διεφθαρμένοι προφανώς θα κάνουν τη δουλειά καλά. Αυτοί που θέλουν να είναι διεφθαρμένοι δεν θα προκάμουν. Αλλά και αν κάνουν καμία στραβή, του χρόνου που θα αλλάξουν, κάποιος μπορεί να τους κυνηγήσει. Γιατί όχι κλήρωση? Η κλήρωση είναι ένα χαρακτηριστικό της δημοκρατίας. Αν λοιπόν εγώ θέλω να κάνω τη δουλειά και συζητάμε για ποιον τρόπο θα το κάνουμε εύκολα, νάτος ο τρόπος. Αυτό είναι πολιτική πρόταση. Μα το σκέφτηκες μόνος σου και είναι βλακεία? Μόνος μου και βλακεία βεβαίως. Λοιπόν, αναλαμβάνουμε αύριο δημοψήφισμα. Θέλετε οι δικαστές να αυτοδιορίζονται, να τους διορίζει η κυβέρνηση, ή να κληρώνονται? Να δούμε τι θα πει ο κόσμος. Ναι. Γιατί είμαι βέβαιος ότι θα πει να κληρώνονται? Δημοψήφισμα νομίζω δεν θα τολμήσει κανένας να ξανακάνει για πολλά χρόνια ακόμα. Όχι. Για μας... Γιατί στο τελευταίο που έγινε είχε υποτιμηθεί ο κόσμος. Ναι, και γι' αυτό το λόγο ο κόσμος δεν πρέπει να μιλάει, γιατί δεν ξέρει κιόλας και με τη βλακεία όλα ίδια είναι. Του πάμε και το ναι, όχι, ίδια είναι και αυτά. Το μαύρο με το άσπρο ίδια είναι και αυτά. Το κάνει στον ΠΑΟΚ που είναι μαυρό-άσπρο. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι πρέπει να σπάσουν αυτά τα στερεότυπα. Δεν είναι έτσι. Απλώς γιατί δεν είναι έτσι. Και τελειώνει το παιχνίδι. Υπάρχουν βασικές αξίες. Δήλωσε το σύστημα αξιών. Δεν μπορείς να το αντιστρέφεις. Αυτό είναι το σύστημα αξιών. Και από εκεί πέρα όλα θα μπορούν να μπαίνουν σε λύση. Τα δημοψηφίσματα για μεγάλα προβλήματα είναι λύση. Η δημοκρατία δεν έχει αδιέξοδα που είχε πει ο Έμιλσος Ανδρέας. Αυτό ήταν. Ξαναγυρίσει στο λαό. Επίσης, διάφοροι μου λένε: μα δεν φοβάσαι? Όχι, δεν φοβάμαι. Τώρα τι να φοβηθώ, δεν απειλώ κανέναν. Εάν φτάσω να απειλώ κανέναν, η δύναμη και η προστασία μου θα είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν αυτόν τον κόσμο. Αν βγω λοιπόν αύριο και πω: ξέρετε, για αυτά που θέλουμε να κάνουμε με απειλούν, θα έχω μέρα νύχτα ένα στρωτό γύρω από το σπίτι μου. Γιατί να φοβάμαι? Αρκεί να λες την αλήθεια. Άμα λες την αλήθεια, δεν φοβάσαι κανέναν. Και έτσι και κάνουν το λάθος να σε σκοτώσουν, τότε το κύμα γίνεται μεγαλύτερο. Είναι πάρα πολύ σημαντικά. Απλώς πρέπει να μπορεί ο κόσμος να τα ακούει τακτικά για να μην τον παίρνει από κάτω
όλοι οι ίδιοι είναι, δεν υπάρχουν αξίες, ο γιατρός είναι φακελάκι, όχι και ο άλλος που δεν είναι φακελάκι, οι αξιωματικοί όλοι είναι τέτοιοι, δεν είναι. Οι δημοσιογράφοι όλοι τα παίρνουν. Όλοι τα παίρνουν, ναι. Κύριε Κούβελα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σας ευχηθώ καλό καλοκαίρι, αν και ξέρω ότι αν και πρόεδρος κόμματος και γιατρός, που ως γνωστόν τα παίρνουν όλοι, μέχρι τη Σαλαμίνα θα πάτε, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία η Σαλαμίνα. Και αυτό, ξέρετε τι γίνεται. Και αυτό είναι συζητήσιμο. Κύριε Καρβουνόπουλε, θα σας πω κάτι που ναι. Το αποφεύγω να το λέω δημοσίως, γιατί όλοι θα λένε ότι κινδυνολογώ. Όταν πριν από χρόνια έκανα πάλι έτσι το γιατρό, εγώ έβλεπα πρωτογενώς καρκίνους μια φορά το δίμηνο, μια φορά το τρίμηνο, γιατί η κοινότητα είναι υγιής. Τώρα, έτυχε κανένας μεγάλος ηλικία να κάνει κανένα καρκίνο του πνεύμονα, κανένας παππούς καρκίνο του προστάτη, καμία γυναίκα καρκίνο του μαστού. Ήταν αυτά τα οποία είναι τα υψηλής συχνότητας που εμφανίζονται. Ήταν εντός στατιστικής, εν πάση περιπτώσει. Καρκίνο της γλώσσας δεν είχα δει ποτέ στη ζωή μου. Οπισθοφθαλμική μετάσταση καρκίνου του μαστού είχα δει μια φορά στο νοσοκομείο. Έχω φτάσει, κύριε Καρβουνόπουλε, στην καθημερινότητά μου, που είπαμε, εγώ είμαι ένας γιατρός γειτονιάς. Έρχονται και κάποιοι άνθρωποι για συμβουλές για τα φάρμακα που ξέρουν ότι είμαι καλός, αλλά αυτοί έρχονται συστημένοι, ειδικά δεν είναι καθημερινότητα. Έχω φτάσει να βλέπω 2-3 καρκίνους τη μέρα και περίεργους καρκίνους. Έρχεται ο άνθρωπος με τον καρκίνο και έχει ήδη μεταστάσεις. Αυτό δεν γινότανε. Κάναμε εξετάσεις, να είχε αξονική, έκανε μετά μαγνητικές, έκανε PET scan, δεν του βρίσκαμε άλλη μετάσταση. Τώρα, πριν προλάβεις να το διαγνώσεις, έχει μεταστάσεις. Έχουμε λοιπόν μια απόλυτη αλλαγή του σκηνικού στην υγεία. Και όλοι αρχίζουν, επειδή ξέρουν ότι εγώ είχα στραφεί και εναντίον των εμβολίων, γιατρά είναι τα εμβόλια. Θα μπορούσα πολύ εύκολα να το πω ναι και να θεωρηθώ δικαιωμένος και να χαίρομαι. Δεν έχω δεδομένα. Μπορεί να είναι, μπορεί να είναι τα εμβόλια. Μπορεί να είναι ο ίδιος ο ιός. Μπορεί να είναι και ο ίδιος ο ιός. Μπορεί να είναι ο εγκλισμός που στρέσαρε τον κόσμο, έβγαλε κατοχολαμίνες, άλλαξε το νοσοποιητικό. Μπορεί να είναι. Μπορεί και τα τρία μαζί. Μπορεί και τα τρία μαζί. Μπορεί και κάτι άλλο. Μπορεί και κάτι άλλο. Αν λοιπόν δεν έχω συνεχή έρευνα με αναλύσεις ηλικιακές, αναλύσεις φύλου, αναλύσεις συνθήκων, αναλύσεις περιοχών, δεν μπορώ να κάνω το μάντι. Γιατί η επιστήμη δεν είναι καλή ούτε στο φλιτζάνι, ούτε στη χειρομαντία, ούτε ξέρω εγώ στις μελέτες των πουλιών. Είναι δεδομένα και πρέπει να ανοίξουν τα δεδομένα για να μπορέσουμε λοιπόν να δουλέψουμε καλύτερα και σε αυτό που είναι το επάγγελμά μας από το οποίο βιοποριζόμαστε. Και εκεί θέλει αλλαγή της πολιτικής. Θέλει μοίρασμα των δεδομένων. Θέλει οι υπηρεσίες να κάνουν καλά τη δουλειά τους. Πρέπει αυτοί που αναλαμβάνουν σε αυτές τις υπηρεσίες να ξέρουν πώς να διαχειριστούν και πώς να καταγράφουν τα δεδομένα. Δυστυχώς δεν θέλουν, κύριε Καρβουνόπουλε. Γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσε να γίνει το παιχνίδι της ανταλλαγής των συμφερόντων. Έχω καρκίνο, για να βρω καλή θέση πρέπει να πάω πάλι στο βουλευτή, να πάω στον υπουργό, να πάρει τηλέφωνο. Όχι, κύριε Καρβουνόπουλε. Δεν πρέπει να γίνονται έτσι τα πράγματα. Και υπάρχει τρόπος να γίνουν αλλιώς. Βεβαίως γίνονται αλλιώς, κύριε Καρβουνόπουλε. 5% αποφασίσαμε στις δαπάνες για την άμυνα. 0,2% βοήθεια στον τρίτο κόσμο σημαίνει τελειώνουν τα προβλήματά τους. 0,2%. Ναι. Δεν μειώνεται όλη αυτή ο αναβρασμός, η επικινδυνότητα. Όχι ποιος θα αναπτύξει πυρηνικά, ποιος δεν θα αναπτύξει. Μοιράστε λίγο. Το 0,2. Δεν μιλάω τώρα το καπιταλιστικό σύστημα να τα μοιράσει 50-50. Ο έχων δύο χιτώνας να δώσει τον ένα. Ναι. Το 0,2 λέω. Ούτε τη δεκάτη που έβαζε η Οθωμανική Αυτοκρατορία. 0,2. Κύριε Κούβελα, δεν φταίω εγώ που σας βάζω και εγκαταλείπετε που και που το ιατρείο σας για να έρθει για συνεντεύξη, γιατί στο τέλος κάθε συνέντευξης προετοιμάζετε την επόμενη. Αυτό το θέμα που θίξατε με το τι βλέπετε στην καθημερινότητά σας σε διαγνώσεις, το διαβάζω και το ακούω όλο και συχνότερα. Είναι κανόνας. Και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να θα προετοιμαστείτε με τα στοιχεία που πρέπει να βρείτε για να κάνουμε μια συζήτηση, γιατί ανησυχεί ο κόσμος. Κύριε Καρβουνόπουλε, οι καλοί μαθητές, έλεγε ένας παλιός μου καθηγητής, δεν χρειάζεται να προετοιμαστούν για τις εξετάσεις. Τα έχουν δει κατά τη διάρκεια του έτους. Τα προβλήματά μας είναι πολλά και θέλουν όλα λύσεις. Έχω ακούσει και εδώ που έρχομαι και άλλους ανθρώπους οι οποίοι μιλάνε, όλοι περιγράφουν. Περιγράφουν. Το πρόβλημα μου δεν είναι να το περιγράψει, είναι να μου πει λύση.
Η λύση για τη δικαιοσύνη, είπαμε, είναι ο κλήρος. Η λύση για την ταύτιση των εξουσιών είναι δεν μπορεί ένας βουλευτής να γίνεται υπουργός. Γίνεται υπουργός, παραιτείται από βουλευτής. Τελειώνει. Είναι τόσο βλακωδώς εύκολο. Ένας γιατρός πρέπει να κάνει την δουλειά του και πρέπει να την κάνει για να προλάβει στην κοινότητα. Πώς θέλουμε 7.500 γιατρούς συμβεβλημένους. Πρέπει να τους πληρώνουμε για γιατρούς. Δεν γίνεται ο ογκολόγος να παίρνει 10.000 το μήνα και ο γενικός γιατρός 500 ευρώ και το ίδιο γιατροί είναι. Καταλαβαίνετε, δηλαδή αυτός που πουλάει έχει και μεγαλύτερες αμοιβές. Αυτός που δεν πουλάει δεν έχει. Δηλαδή, ένας χειρουργός μπορεί να παίρνει 2-3 χιλιάρικα στο χειρουργείο. Ο αναισθησιολόγος που σε κρατάει ζωντανό παίρνει 1-2 εκατοστάρικα. Μάλιστα. Καταλάβατε. Δηλαδή, η φασόν πλακογράφου παίρνει τα πολλά και ο άλλος που ασχολείται να σε κρατάει ζωντανό δεν παίρνει τίποτα. Μάλιστα. Αυτά είναι κοινωνικές ανισότητες. Θα με πούν κομμουνιστή, δεν είμαι, το ξαναδηλώνω. Αυτό είναι βέβαιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας Περάσετε ωραία ευχαριστώ πολύ. Σαλαμίνα, την οποία εμείς την αγαπάμε πολύ, γιατί προερχόμαστε από τη Δυτική Αττική και αυτά τα μέρη. Ελπίζω να βλεπόμαστε. Οι φτωχοί περνάνε καλύτερα. Η φτώχεια θέλει καλοπέραση. Έχετε απόλυτο δίκιο. Να είστε καλά. Να είστε καλά, κύριε Καρουνόπουλε.